Κατά τις 8 παρα 5 με παίρνει τηλέφωνο ένας συνάδελφος που δίδασκε στο γυμνάσιο, είναι εδώ ντόπιος και έμεινε πολύ κοντά στο σχολείο. Και μου λέει, μα τι κάνεις εκεί. Εμείς έχουμε από τις 5 η ώρα, λέει, εντολή να μαζεύουμε τα πράγματα γιατί είναι επικίνδυνη κατάσταση να πλημμυρίσουμε. Η αλήθεια είναι ότι ήταν πρωτόγνωρες καταστάσεις για μας η πλημμύρα στην περιοχή μας. Υπήρχε στον περιέοντα χώρο ένας εκνευρισμός, μια αναστάτωση, οι κάτοικοι τρέχαν να σώσουν οτιδήποτε από τα περιουσιακά του στοιχεία. Ήταν σαν μια εμπόλεμη κατάσταση, ας πούμε. Πήραμε απόφαση να ανακοινώσουμε, ήταν κάτι πρωτόγνωρο για μας. Εδώ που βρισκόμαστε τώρα, το νερό έφτανε στον πρώτο όροφο, είχε καλύψει τον πρώτο όροφο, το γυμναστήριο πίσω ακόμη αν κάνετε κάποιο πλάνο θα φαίνεται που ήταν το νερό. Κλείδωσα οτιδήποτε είχε, ασφάλισα και μετά την επόμενη μέρα που ήρθα είχε πλημμυρίσει η φαλακή.